Με αυτό το σύστημα μπορείτε να ρυθμίσετε μια επιθυμητή ταχύτητα, η οποία διατηρείται αυτόματα σταθερή όταν ο δρόμος είναι ελεύθερος. Εντός ορισμένων ορίων, το σύστημα προσαρμόζει την ταχύτητα αυτόματα σε ένα προπορευόμενο αυτοκίνητο που κινείται με μικρότερη ταχύτητα. Μπορείτε να μεταβάλλετε την απόσταση που πρέπει να διατηρηθεί από ένα προπορευόμενο αυτοκίνητο. Για να διατηρήσει την απόσταση, το σύστημα ελαττώνει αυτόματα τον γκάζι και ενδεχομένως φρενάρει ελαφρά, εάν απαιτείται υπό ορισμένες συνθήκες μέχρι ακινητοποίησης. Το σύστημα επιταχύνει αυτόματα όταν το προπορευόμενο όχημα αρχίζει να κινείται πάλι αφού έχει σταματήσει για μερικά δευτερόλεπτα. Μόλις ο δρόμος μπροστά σας είναι ελεύθερος, το σύστημα επιταχύνει στην επιθυμητή ταχύτητα.